πολύ και ιδιωτικά αλλά και από τις φασαρίες και τα προβλήματα που πήγαμε το τελευταίο διάστημα. Εγώ είμαι αναπληρωτής πρόεδρος αυτή τη στιγμή στην Αθήνα και μέλος του Γενικού Συμβουλίου του ΕΟΤΑ. Καλώς ή κακώς πήγαμε σε ένα μεγάλο πρόβλημα, από το οποίο ακόμα δεν έχουμε βγει. Ξημέρωσε η 5η Ιουλίου και ξημέρωσε για μας ο πόλεμος. Επειδή δεν πέρασαν όλοι οι δημοτικοί αστυνομικοί, θα σας πω πώς το βιώσαμε εμείς στην Αθήνα και τι έχει γίνει μέχρι τώρα για να έχετε μια εικόνα της πραγματικότητας. Τα έχουμε πει και με τον Θοδωρή και με τον Πέτρο και με τον Θωμαΐδη και με τα υπόλοιπα παιδιά και με τον Τσακαλή τον Γιώργο που είναι με απόσταση πάνω στη Θεσσαλονίκη. Παιδιά, 5η Ιουλίου ήμασταν ξεγραμμένοι από το χάρτη του μονίμου υπαλλήλου. Η πρώτη άποψη της κυβέρνησης ήταν κατάδειξη της δημοτικής αστυνομίας και 3.500 οικογένειες να πάνε σπίτι τους. Αυτό το δουλέψαμε εκεί στην Αθήνα, όχι μόνο ο Σύλλογος και τα 1.000 άτομα, αλλά και οι υπόλοιποι σύλλογοι του Λεκανοπέδιο, πολύ σκληρά 15 μέρες. Καταφέραμε και αλλάξαμε αυτή την άποψη και μπήκαμε σε ένα καθεστώς κινητικότητας για θεσιμότητας. Το αποκορύφωμα ήταν η ψήφιση του νομοσχεδίου, που εκείνο το βράδυ 8 η ώρα άλλαξε και έγινε τροπολογία για τη δημοτική αστυνομία η λέξη για θεσιμότητα και μπήκαμε στη λέξη κινητικότητα. Επειδή οι λέξεις αυτές για μερικούς είναι ταυτόσιμες και ίδιες, να αυτό την πραγματικότητα, εγώ δεν ξέρω τι είναι. Αλλά θεωρώ ότι είμαστε σε πολύ καλύτερο δρόμο και σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήμασταν όταν γίνανε εκείνες οι διαρροές εφημερίδες εκείνο το πρωινό της 5ης Ιουλίου. Έγινε μεγάλος σκόπος και αγώνας και με τη συμμετοχή τη δική σας που ήρθατε 8 πούλμα από Βόρεια Ελλάδα σε μεγάλες κινητοποιήσεις και σας ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό. Εμείς ευχαριστούμε γιατί ήταν πιο δύσκολο να πείτε αυθημερών κάτω. Εμείς ταλαιπωρηθήκαμε 20 μέρες και τώρα από προχθές που έγινε μια πορεία πάλι στο κέντρο αρχίζουμε πάλι και ζητήσουμε μηχανές. Αλλά να ξέρετε, οι δημοτικοί αστυνομικοί είμαστε μόνοι μας. Την πρώτη μέρα ήταν η δημοτική αστυνομία μόνο στο παιχνίδι και όλοι οι υπόλοιποι, ακόμα και οι σχολικοί φύλακες, σφυρίζαν αμέρινα. Ήμασταν στην πορεία εκείνο το πρωί και ο πρόεδρος σχολικών φυλάκων της Αθήνας δεν τον ένοιαζε. Αυτοί άρχισαν να έχουν πρόβλημα όταν ανακοινώθηκε το Σαββάτο μεσημέρι. Με λίγα να σας πω και να σας πω και μετά να ρωτήσετε αν ξέρω κάτι να σας απαντήσω για το τι εικόνα έχουμε μέχρι σήμερα. Υπάρχει άποψη ότι υπάρχουν 850 θέσεις στο Υπουργείο Δικαιοσύνης σε όλη την Ελλάδα, μέσα και έξω από τις φυλακές, που σημαίνει σοφρονιστική και εξωτερική φρούρηση. Και υπάρχει και μεγάλη πρόθεση από την Ελλάδα να πάρει πάνω από 2.000 κόσμο. Αν τα βάλουμε αυτά φυσικά τα νούμερα, βγαίνει. Είμαστε 3.496 πανελλαδικά. Αν βγάλετε τις εξαιρέσεις και κάποιες περιπτώσεις που δεν θα μπορούσαν να περιπτώσουν πάλι στο δημόσιο τομέα, οι λόγοι είναι γνωστοί από τις ακούς μέχρι τώρα, θεωρούμε ότι είμαστε σε ένα καλό δρόμο. Αλλά δεν χρειάζεται εφησυχασμός. Για μας πρέπει από Δευτέρα πάλι να είμαστε καθημερινά στους δρόμους για να πιέσουμε να βγουν όσο γίνεται νωρίτερα υπουργικές αποφάσεις. Αναμένουμε 2 υπουργικές αποφάσεις, μία από το Υπουργείο Δικαιοσύνης και μία από το Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως, οι οποίες αναφέρουν τα κριτήρια, δηλαδή τι προϋποθέσεις πρέπει να πληρεί ο δημοτικός αστυνομικός για να ενταχθεί στην κινητικότητα. Προχθές είχαμε ένα ραντεβού του Μητσοτάκη. Ήταν ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, ένας σχολικός φύλακας, ο γραμματέας και εγώ. Του κάναμε 7-8 ερωτήσεις, σε κάποιες είχε απάντηση, σε κάποιες δεν είχε. Αλλά σε αυτές τις περίπτωσεις δεν έχω απάντηση, δεν είναι δικό μου θέμα αυτό να το χειριστώ. Το πρώτο θέμα που πήραμε ήταν ότι μας είπε ότι περιμένει όλοι οι φορείς του δημόσιου τομέα να κάνουν αιτήματα για κενές θέσεις μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου. Σε 10 μέρες, λέει, από το τέλος Σεπτεμβρίου, θα συνεδριάσει η Τριμελής Επιτροπή στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης με πρόεδρο σύμβουλο του ΑΣΕΠ, η οποία θα εγκρίνει τις θέσεις. Και κατόπιν από αυτό θα γίνει η αίτηση των ατόμων που είναι στη διαθεσιμότητα και κινητικότητα για τις κοινές θέσεις.
Σε αυτό το πράγμα λέει, λέω ακριβώς τι είπε, η δημοτική αστυνομική σε σχέση με τους σχολικούς φύλακες είναι σε πολύ πολύ καλή μοίρα. Δυστυχώς του λέει για εσάς δεν έχω κάτι. Μας είπε ακριβώς ότι υπάρχουν φορείς που θα ζητήσουν μόνο δημοτική αστυνομία, που σημαίνει σε αυτή τη λίστα διαθεσιμότητας, αν κάποιος είναι χαμηλά και προηγούνται άλλες ειδικότητες άλλων δημοσίων υπαλλήλων, όταν υπάρχει φορέας που ζητάει μόνο δημοτική αστυνομία, σημαίνει ότι εμείς προηγούμαστε αυτομάτως. Θα έχει δικαίωμα ο δημοτικός αστυνομικός να κάνει παραπάνω από μία αιτήση, δηλαδή να έχει το δικαίωμα επιλογής κατά προτεραιότητα φορέα. Και αυτά τα οποία δεν μας έδωσε απάντηση ήταν τρία πράγματα. Όσον αφορά το ποσοστό που λέγανε 10% με το οποίο είχε δεσμευτεί η κυβέρνηση, είπε είναι θέμα του κ. Μιχελάκη, εμένα ό,τι μου φέρουν θα το υπογράψω. Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι όσοι είναι πτυχιούχοι, άσχετα αν είναι ΔΕΛΤΑ ή όχι, δηλαδή η ΔΕΛΤΑ και η ΔΕΛΤΑ πτυχίο, όταν θα πάνε στην αστυνομία θα διατηρήσουν την ιδιότητα του πτυχίου τους ή θα βγουν σε μια νέα κατηγορία. Σε αυτό απάντηση δεν μας έδωσε. Όπως επίσης να ξέρετε, υπάρχει μια φήμη η οποία υπήρχε και στο έθνος της Κυριακής ότι η δημοτική αστυνομία θα είναι άοπλη. Εγώ θεωρώ και η εκτίμηση δική μου είναι ότι θα είναι άοπλη, γιατί εάν και εφόσον και όταν πάμε στην ελληνική αστυνομία θα πρέπει να γίνει μια ταχύρυθμη εκπαίδευση στην οποία θα πάνε 1, 2, 3 γκρουπ και δεν μπορεί να είναι αυτή πάνω από 35 μέρες. Οπότε σε 35 μέρες που θέλει να πάρει όπλο, νομίζω είναι εγκέφαλος. Σε πρώτη φάση θα πάνε όλοι να κάνουν μια τυπική μετεκπαίδευση και στην πορεία η εκτίμηση δική μου είναι ότι στον χρόνο θα μπορέσουν να πάρουν όπλο ή όχι. Για τις φυλακές τα πράγματα είναι πιο εύκολα, ίσως δεν χρειαστεί μεγάλη διάρκεια εκπαίδευσης. Έχουμε ζητήσει από τον κ. Θανασίου το αμετάθετο στο νομό, το οποίο το βλέπουν σε πολύ καλή οπτική γωνία, όπως επίσης και να μην υπάρχει όριο ηλικίας. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης στο όριο ηλικίας δεν βάζει κάποιο πλαφόν. Αυτοί που βάζουν κάποιο πλαφόν, το οποίο όμως δεν ισχύει κατά 100% αλλά είναι μια διαρροή και αυτό, είναι το Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως, το 45, που έχετε ακούσει εσείς. Και αυτό αφορά καθαρά επιχειρησιακούς λόγους του αρχηγείου. Αυτή είναι η εικόνα που υπάρχει μέχρι σήμερα. Με όποιους μιλάμε, γιατί μιλάμε πάρα πολύ στην Αθήνα, όλοι διαβεβαιώνουν ότι θα απορροφηθείτε και σύντομα και άμεσα και στο σύνολό σας. Επειδή οι υποσχέσεις υπάρχουν πολλές, εμείς γι' αυτό δεν βάζουμε αύριο και ένα κόμμα από Αθήνα για να δείξουμε πέρα ότι η δημοτική αστυνομία είναι παρούσα και στη ΔΕΘ. Θα εντείνουμε τους αγώνες μας από εβδομάδα, προκειμένου μέχρι τις 29 να προσπαθήσουμε να έχουν βγει οικεία που θα βάζουν τα κριτήρια και αν πάνε καλά τα πράγματα και βγουν μετά και οι θέσεις, να μπορέσουμε τέλος Νοεμβρίου, αρχές Χριστουγέννων, να κάνουμε όλοι οι Χριστούγεννα στη νέα μας υπηρεσία. Θα πω μια παρομοίωση που τη λέω στην Αθήνα που είμαστε και 1200 άτομα. Πώς ξυπνήσαμε εκείνο το πρωί. Είμαστε 3 ώρα το βράδυ στην Ινδονησία και γίνεται σεισμός, 7 ρίχτα. Έχουμε βρεθεί όλο τον Ιούλιο 5 μέτρα κάτω από τη γη και μετά από μια εβδομάδα μας βρίσκει ένα στήλος σε ΜΑΚ. Και δεν μας βγάζουν πάνω στην επιφάνεια, το λέω και γυναίκες εδώ πέρα, μας κατουράει ο στήλος για να μην πάθουμε απειδάτωση. Αυτό έχουμε πάθει. Νομίζω υπάρχει συναχώρια έκρηβη από όλους για το πώς καταργήθηκε ο φορέας. Επειδή οι ευθύνες υπάρχουν και από εμάς, και από τους συλλόγους, και από τις αντιδηματίες, και από τις διευθύνσεις, η εικόνα που έχω αποκομίσει είναι ότι δεν καταργηθήκαμε, ότι δεν κάναμε καλά τη δουλειά μας. Οπότε να μην έχουμε τύψει γι' αυτό. Ήμασταν πρώτον η μόνη ενιαία δομή στο δημόσιο, που ήμασταν και οι 3.500 δημοτικοί αστυνομικοί. Ήταν η ΠΕ, η ΤΑΠΕ, η ΔΕΛΤΑ, ακόμα και αυτός ο ένας ΕΕ, να ξέρετε υπάρχει.
Υπάρχει ένα σύστημα νέο στην Κρήτη. Δηλαδή το ΦΕΚ δεν έκανε λάθος, εμείς κάναμε λάθος. Ήμασταν η μόνη ενιαία δομή η οποία με την κατάρριξή της θα πέραν τα 4,5 δις. Να μου πεις τώρα πείτε, ένα μέσορα, δεν βγάζανε μισθοδοσίες. Αν είναι να πάρεις 1.000 ευρώ, το να χάσεις 100 δεν τους νοιάζει. Και αυτό έγινε με τη δημοτική αστυνομία. Και σε αυτό να ξέρετε δεν βάλαν πλάτη ούτε οι δήμαρχοι. Επειδή ήμουν σε πολλές σκέψεις σε διαδρόμους και άκουγα τι λέγανε οι δήμαρχοι, οι περισσότεροι της Βορείου Ελλάδας και της Κεντρικής του Λιοκανοπεδίου μπροστά διαδηλώνανε και πίσω μας δίνανε. Δηλαδή ήταν λυκοφιλίες οι δήμαρχοι και η πλειοψηφία να ξέρετε δεν μας ήθελε. Υπάρχει δήμαρχος που είπε ότι αν είναι ότι η τελευταία που θα μου πάρετε δεν με πολύ νοιάζει, αρκεί να μην πάρεις άλλους. Δεν τους ένοιαζε τι κοινωνικό έργο κάνουμε, τι έσοδα φέρνουμε. Τώρα αρχίζει και του νοιάζει που βγήκε χθες ένα δημοσίευμα σχετικά με το πώς θα πληρωνόμαστε. Για να συρρεμίσω για 10 μήνες, 8 μήνες μέχρι από τις 24 είμαστε δημοτικοί υπάλληλοι, οπότε ο Δήμος υποχρεούται να μας πληρώνει. Εάν και εφόσον πάμε στο νέο φορέα, θα πρέπει να εγγραφεί η πίστοση στον προπολογισμό του επόμενου έτους. Οπότε και αυτά που βγαίνουν με δημοσιεύματα και λένε ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που θα πληρώνει τη δημοτική αστυνομία, είναι μάλλον για να δημιουργούν μεγαλύτερη εξοίκηση μεταξύ μας. Και επειδή παρακολουθώ και το Facebook, εγώ δεν γράφω τίποτα. Υπάρχουν πολλοί που γράφουν πολλά και διάφορα. Θεωρώ ότι η πλειοψηφία αυτών που γράφεται δεν ισχύει. Από τις 15 Αυγούστου και μετά κάθε Δευτέρα περιμένουμε και μια Κία. Νομίζω ότι θα περιμένουμε πολύ ακόμα μέχρι να βγει αυτή η Κία, γιατί ακόμα και τα Υπουργεία δεν είναι έτοιμα. Και αυτή είναι η ανησυχία μας, να μπορέσουν να ετοιμαστούν μέχρι 20 του μηνός, γιατί είχαν πει ότι από τις 18 Ιουλίου μέχρι σήμερα θα έχουμε έτοιμα πράγματα. Δυστυχώς δεν βλέπουμε να υπάρχει κάτι γραπτό και τα γραπτά μένουν. Πιέζουμε όσο μπορούμε να ετοιμαστούν οι υπουργικές αποφάσεις μέσα στο Σεπτέμβριο και σύμφωνα με το πρόγραμμα που μας είπε ο Υπουργός Διοικητικής Μεταρρύθμισης να βγουν οι θέσεις τέλος Σεπτεμβρίου. Το μόνο καλό είναι ότι έχουμε γίνει και λίγο ανθρωποφάγοι μεταξύ μας. Γιατί σε όλες τις κουβέντες που κάνουμε είναι μπροστά και οι σχολικοί φύλακες και όλοι αυτοί που μας μιλάνε δυσκολεύονται να έχουν την αλήθεια. Ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι δύσκολο να έχουν την επαύριο στον ίδιο μοίρα στον ήλιο. Έχουμε θέματα πολλά να λύσουμε σχετικά με τις οφειλές που έχουν οι δημοτικοί άνθρωποι σε εμάς, να φέρουμε στολές, ρεπό, άδειες. Έχουμε βάλει δικηγόρους να προσβάλλουμε τη συνταγματικότητα του νόμου, να ξέρετε, αλλά όλα αυτά προϋποθέτουν ένα πράγμα. Να βγει η πρώτη διαπιστωτική πράξη. Αν δεν βγει έστω και μία διαπιστωτική πράξη για έναν από τους 3.500, δεν μπορείς να προβάλλεις τον νόμο. Οι σχολικοί φύλακες αρχίζαν να κάνουν προσβολές μόλις βγήκαν οι διαθεσιμότητες τους. Έχουμε μιλήσει με 4-5 σοβαρούς δικηγόρους στην Αθήνα, συνταγματολόγους. Πιστεύω και εσείς τι κάνετε εδώ πέρα. Να κινηθούμε νομίζω όλοι μαζί, να δούμε τι μπορούμε να διεκδικήσουμε και τι μπορούμε να προσβάλλουμε. Γιατί ανεξάρτητα αν θα βολευτούμε ή όχι, πρέπει να κοιτάμε στο πίσω του μυαλού μας ότι μπορεί να μας φέρουν πάλι. Και μας πέσαμε μια φορά στον ύπνο, δεν δικαιολογόμαστε να μας κάνουν συνέχεια. Είναι και πολλά άλλα που ήθελα να πω, τα έχω ξεχάσει. Τώρα αν θέλετε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις και ξέρω να απαντήσω, εγώ ευχαρίστως. Ευχαριστώ.